Καλησπέρα σας. Σήμερα με τη γιαγιά μου είπαμε να κάνουμε καρυδόπιτα σε ένα στυλ τούρτας που το κάνουμε εμείς. Στο τέλος έχω ολοκληρωμένη τη συνταγή. Βγάζουμε 5 αυγά και τα αφήνουμε να κρυώσουν καλά. Βάζουμε τη ζάχαρη με το νερό να βράσουν για να κάνουμε το σιρόπι για 5 λεπτά. Σπάμε τα αυγά και χωρίζουμε κρόκους από ασπράδια. Χτυπάμε καλά τα ασπράδια και μετά προσθέτουμε τους κρόκους. Βάζουμε ένα ποτήρι γάλα. Χτυπάμε καλά. Βάζουμε τα καρικεύματά μας. Χτυπάμε καλά. Μετά προσθέτουμε τα ποτήρια αλευρίου και χτυπάμε πολύ καλά, να μην σβολιάσει. Βάζουμε στο φούρνο και βάζουμε ένα αλουμινόχαρτο από πάνω για να μην την κάψουμε. Αφού κρυώσει το σιρόπι, τότε το βάζουμε στην πίτα μας. Εδώ βλέπετε να φτιάχνουμε την πίτα και να την βάζουμε σαν τη γη. Εμείς βάλαμε από πάνω λίγα κεράσια για να γίνει πιο ωραία.